γανόδερμα, το νούμερο 1 βότανο με αντικαρκινική δράση. Το γανόδερμα είναι ένα θεραπευτικό μανιτάρι και λαμβάνεται σαν συμπλήρωμα διατροφής από υγιή άτομα για να ενισχύσουν το ανοσοποιητικό του σύστημα, αλλά και από ασθενείς με καρκίνο μαζί με τις συμβατικές θεραπείες. Αντικαρκινικές δραστηριότητες του γανοδέρματος. Στην έρευνα το MASI, το γανόδερμα φάνηκε να είναι το πιο αποτελεσματικό στη θανάτωση των καρκινικών κυττάρων. Το γανόδερμα έχει χρησιμοποιηθεί σαν μοναδικός θεραπευτικός παράγοντας σε 3 κλινικές μελέτες σε ασθενείς με καρκίνο. Σε αυτούς τους ασθενείς χορηγήθηκε γανόδερμα σε κάψουλες για 12 εβδομάδες. Στο 80% των ασθενών υπήρξε σημαντικά αυξημένη κυτταρική ανοσία. Στην τρίτη μελέτη ακολουθήθηκε το ίδιο πρωτόκολλο σε 68 ασθενείς με καρκίνο του πνεύμονα. Στην ομάδα με τους ασθενείς που πήραν γανόδερμα ενισχύθηκαν σημαντικά οι ανοσολογικές παράμετροι. Επιπλέον, η ποιότητα ζωής στη βαθμολογία Καρνόφσκι βελτιώθηκε για το 65% αυτών των ασθενών. Αναλυτικά μπορείτε να δείτε έρευνες αλλά και την επιστημονική βιβλιογραφία κάτω από το βίντεο. Επιλέξτε πιστοποιημένο γανόδερμα για τη θεραπεία σας και συμβουλευτείτε τους ειδικούς για το σωστό δοσολογικό σχήμα.